Γεια σας. Είμαι ο Μανώλης Καλέργης, είμαι γιατρός και θα ήθελα να παρουσιάσω μερικές σκέψεις μου για το κάπνισμα και για το ηλεκτρονικό κάπνισμα. Είναι πραγματικά κρίμα να βλέπουμε τόσο κόσμο να αρρωσταίνει και να ταλαιπωρείται από τη μοιραία και αυτοκαταστροφική συνήθεια του καπνίσματος και εμείς να μένουμε περίπου απαθείς. Να το πω πιο ομά, ο καρκίνος θερίζει τους καπνιστές, φίλες και φίλοι. Το θερίζει είναι κυριολεκτικό και δεν πρέπει να αποφεύγουμε να το λέμε. Και λοιπόν θα μου πείτε τι να κάνουμε πέραν των όσων ήδη γίνονται. Απαντώ μπροστά στο τεράστιο αυτό πρόβλημα να κάνουμε ακόμη περισσότερα. Να ενημερώσουμε, να επιμείνουμε. Να βρούμε και να προτείνουμε λύσεις. Όλες τις εναλλακτικές λύσεις. Μακάρι, φίλες και φίλοι, όλοι οι καπνιστές να έσπευδαν να ζητήσουν βοήθεια από τα λεγόμενα κέντρα διακοπής καπνίσματος. Μακάρι, διότι αυτή είναι η επιστημονικότερη λύση. Δυστυχώς, δεν συμβαίνει αυτό. Ελάχιστοι καπνιστές συγκριτικά καταφεύγουν στα κέντρα διακοπής καπνίσματος και από τους λίγους που καταφεύγουν, ακόμη λιγότεροι πετυχαίνουν το στόχο, αφού αρκετές φορές η φαρμακευτική αγωγή που δίδεται δεν είναι ανεκτή λόγω ανεπιθύμητων ενεργειών ή για άλλους λόγους. Τα τελευταία λίγα χρόνια κυκλοφορεί στην αγορά η συσκευή του ηλεκτρονικού τσιγάρου. Η φιλοσοφία του ηλεκτρονικού τσιγάρου είναι απλή. Μια συσκευή που μιμείται το κάπνισμα, δίνοντας στο χρήστη την ψευδαίσθηση ότι καπνίζει, αποκλείοντας όμως όλες τις καρκινογόνες δράσεις, αφού καρκινογόνα είναι μόνο τα προϊόντα καύσης και βέβαια στο ηλεκτρονικό τσιγάρο δεν υπάρχει καύση. Υπάρχει μόνο εξαέρωση υγρού που έχει βάση τη γλυκερίνη και παράγει ατμό. Το ηλεκτρονικό τσιγάρο θα έλεγα ότι το γέννησε η ανάγκη. 5 εκατομμύρια άνθρωποι πεθαίνουν κάθε χρόνο από το ενεργητικό κάπνισμα. Έπρεπε να βρεθεί μια ρεαλιστική, εναλλακτική πρόταση απέναντι στο κοινό κάπνισμα και βρέθηκε. Είτε μας αρέσει είτε όχι. Η επιτυχία που γνώρισε το ηλεκτρονικό τσιγάρο, ιδίως από τις νεότερες ηλικίες, ήταν απρόσμενη. Στις Ηνωμένες Πολιτείες έχουν καταφύγει στο ηλεκτρονικό τσιγάρο 2,5 εκατομμύρια άνθρωποι. Στην Ελλάδα οι χρήστες είναι περισσότεροι από 250.000. Εντυπωσιακά νούμερα. Γι' αυτό και οι αντιδράσεις των θυγωμένων ήταν εντονότατες. Ποια είναι τώρα η δική μου θέση? Εγώ, αγαπητοί φίλοι, θα προτιμούσα να μην καπνίζει κανείς ποτέ και τίποτα. Αν όμως αυτό δεν είναι δυνατόν, και παρόλο ότι το ηλεκτρονικό τσιγάρο δεν θεωρείται μέθοδος διακοπής του καπνίσματος, θεωρώ σαφώς προτιμότερη τη χρήση του ηλεκτρονικού από το κοινό συμβατικό τσιγάρο. Παρόμοια άποψη έχει διατυπώσει ο πρόεδρος του ΕΟΦ, ο κύριος Τούντας, το Φεβρουάριο του 2012. Η διατύπωση του κυρίου Τούντα είναι η εξής επιλέξη. Ανάμεσα στο συμβατικό και στο ηλεκτρονικό τσιγάρο, είπε ο κύριος Τούντας, το ηλεκτρονικό είναι σαφώς λιγότερο βλαβερό από το συμβατικό. Συμφωνώ και με αυτή την προσεκτική διατύπωση του Προέδρου του ΕΟΦ. Η νομοθεσία για το ηλεκτρονικό τσιγάρο υφίσταται η ίδια από το 2008. Δηλαδή, είναι προφανώς ξεπερασμένη για ένα προϊόν που αναπτύσσεται και τελειοποιείται συνεχώς τεχνολογικά. Άρα θα πρέπει να εξυγχρονιστεί, άρα θα πρέπει να αλλάξει. Κάποιοι πρέπει να πάρουν πρωτοβουλία
για την αλλαγή αυτής της ξεπερασμένης νομοθεσίας. Έτσι νομίζω θα σταματήσει τουλάχιστον η παραπληροφόρηση και όλα τα υπόλοιπα θα τα δείξει το μέλλον. Σας ευχαριστώ πολύ.